celerde pârașa, ia prăgâna gariașa, gâlargo zeasă cansa, ieșe bana ialvarsa, durnam, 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 durnam. Μαρία Ερμή, εγγένους Τιτοπούλου. Γεννήθηκα στην πόλη το 20 και ήρθα εδώ 5 χρονών στον Άγιο Στέφανο. Δέσποινα Χατζήσε, το χωριό μας λεγότανε Τουρκικά Τένε. Ο πατέρας μου όταν ήρθαμε στον Πειραιά-Νικό. Ιωαννίδης Βασίλης Γεωργίου. Γεννήθηκα στη περιοχή της Κωνσταντινούπολης, σε ένα μεγάλο χωριό στο οποίο κατοικούσε ο πατέρας μου και ο πατραβούσαμις, το Τσιφού του Ρουγάζ. Γεννήθηκα στην Κωνσταντινούπολη. Γεννήθηκα στη Μικρά Ασία, στη μάκρη Μικράς Ασίας. Λέγομαι και στη Μανίβα Φιάδ του Ιωάννου, γεννήθηκα στον Άγιο Στέφανο, οι γονείς μου κατάγονται από τη Κεσάρια Καπαδοκίας, λεγόμενο Ουρκιούπ. Της μαμάς μου το επίθετο λεγότανε Σουισμέζογλου, δηλαδή δεν πίνω νερό, και του παπά μου Βαφιάδης. Της και μας τα εξηγούσε αυτά. Αναστασία Μυστηριάδο, αλλά είμαι το γένος Αμπουρίδη. Και γεννήθηκα εδώ στον Άγιο Στέφανο το 1927. Η μάνα μου Μαρίκα και τον μπαμπά μου Μινά. Κούρτογλου Ελευθερία. Είμαι εγγονή του Χαράλαμπου Κούρτογλου. Πώς το γεννήθηκα δεν τα λέγαμε, δεν ξέραμε. Τι να κάνουμε, πρόσφυγοι είμαστε εδώ εκεί. Δεν θυμάμαι, εγώ μόνο αν είχα, δεν είχα, που ήμουν, δεν ξέρω. Λέγομαι Χαραλαμπίδης Σταύρος, του Δημητρίου. Γεννήθηκα στον Άγιο Στέφανο. Ονομάζομαι Νικολαίδης Κωνσταντίνος. Γεννήθηκα στον Άγιο Στέφανο το 1930. Οι γονείς μου είναι από τα χωριά εκεί της Κωνσταντινούπολης, από το Βίντος. Παναγιώτης Σιδηρόπουλος, γεννήθηκα στην Αθήνα το 1924. Τον πατέρα μου το λέγανε Γεώργιο και την μητέρα μου Ωρεοζήλη. Συνέντευξη με τον κύριο Κεφάλη. Κωνσταντόπουλος Ιωάννης, γεννήθηκα το 1929. Κωνσταντόπουλος Μιχάλης, γεννήθηκα στον Άγιο Στέφανο το 1930. Κωνσταντόπουλος Αθανάσιο, το 1932. Ο τόπος καταγωγής μας είναι από την Κωνσταντινούπολη. Το χωριό του πατέρα μου λεγόταν Αβάσο. Λέγομαι Κυπρέος Ιωάννης, γεννημένος εδώ στον Άγιο Στέφανο το 1928. Οι γονείς μου γεννημένοι στην Μικρά Ασία. Παναγιώτα Ευθυμιάδου, Θεοδωρίδου. Η καταγωγή από τον Πόντο, από τον Εύξηνο Πόντο. Παπαστεφανάκη Δέσποινα. Οι γονείς μου Δαμιανός Παπουλίδης, Ανατολή Παπουλίδου. Νικόλαος Δανιός λέγομαι του Βασιλείου και γεννήθηκα στον Άγιο Στέφανο το 1936. Ο μεν πατέρας μου γεννήθηκε στη Νεάπολη, τον Εύσεχη που λένε τώρα, η δε μητέρα μου στο Ζόμπουλα. Λέγομαι Μπουρτζόκου Παναγιώτης. Το πατέρα μου το λέγανε Βλάση. Γεννήθηκα το 1933 στον Άγιο Στέφανο.
Ο πατέρας μου είναι πρόσφυγας. Εγώ λέγομαι Τσιάκος Ευθύμιος. Η καταγωγή μου είναι από την Ήπειρο, από το Πογόνι. Λέγομαι Πολυξένη Τσιάκου, έχω γεννηθεί στον Άγιο Στέφανο το 1944. Οι γονείς μου πρόσφυγες από την Κωνσταντινούπολη, ο μπαμπάς μου από το Τσιπούκ Μπουργάζ και η μητέρα μου από το Αβάσιο. Ο Κερακλειδάς ο Νίκος βρήκε το χρυσό στον Άγιο Στέφανο, το καταλληλότερο χώμα που μπορεί να κάνει για κεραμοποιία. Νικολαίδης, γεννήθηκα το 40 εγώ. Η πεθερά μου έμενε στην πόλη με τα επιπλάτιστα καλά, με τα σπίτι με τριόροφο. Γρηγόρης Ίσαρης. Έχω γεννηθεί το 1948 στον Άγιο Στέφανο και συγκεκριμένα στο συνοικισμό Ποντίων. Κούρσογλου Κλήμης, η καταγωγή μου είναι πρόσφυγας, ο πατέρας μου ήταν από τα Άδανα, της Μικράς Ασίας, η μητέρα μου ήταν από το Προκόπη. Λένα Βαφιάδου Παπαπαναγιώτου, εκ Καπαδοκίας, η καταγωγή και των δύο γονιών μου. Ο πατέρας μου ήταν ο Γιώργος Οταοξής που γεννήθηκε το 1928. Κουρεμένος Νίκος του Ιωάννου. Είμαι γονός του Νίκου, του Νικόλα Κουρεμένου. Ονομάζομαι Ρίτα Μπουρτζόγλου, γεννήθηκα στον Άγιο Στέφανο το 1961 και οι γονείς μου γεννήθηκαν στον Άγιο Στέφανο. Εγώ είμαι όμως από παππούδες πρόσφυγες. Ακριβώς πολίτης, ήταν βορειοϊπηρώτης. Πήγε η μητέρα μου, ήταν από ένα χωριό της πόλης που λεγόταν Αγιασματάκι. Στην πόλη ο πατέρας μου ήταν περιβολάρης, είχε μπαχτσέ. Είχε υπαλλήλους εκεί, τους λέγανε γιανασπάδες. Έχει απόψε το πύρος, ήταν 8 χιλιόμετρα έξω από την πόλη, από τα τείχη. Και φορτώναν τους αραμπάδες το βράδυ και πηγαίνανε τα πράγματα στο παζάρι. Αυτό ήταν το σπίτι, κάπου εδώ σε μια καρέκλα κάθεται η γιαγιά μου και εδώ ένας κύριος που φοράει ένα φέση και γεμενιά είναι ο αδελφός της που τον έλεγαν Τζάτζο γιατί ήταν κοντός. Ο πατέρας μου δουλεύανε στα χωράκια, δουλεύανε εκεί, στα περιβόλια. Στο Κερατζόπουλο το περιβόλι. Ο πατέρας της ήταν φραγκοράτης. Με την θεία μου τη ζωγράφαινα είχαν τριόροφο σπίτι στην Κωνσταντινούπολη. Όταν έφυγαμε το παρατήσαν εκεί και φύγανε. Και σχολεία ελληνικά είχαν και στην Κωνσταντινούπολη όποιος έβγαζε το δημοτικό εδώ και στο πανεπιστήμιο να πήγαινε δεν μάθαινε τέτοια γράμματα. Έτσι γράμματα μαθαίνανε στην Κωνσταντινούπολη στο ελληνικό σχολείο. Η πεθερά μου έμενε στην πόλη με τα επιπλάτιστα καλά, με τα σπίτι με τριόροφο, με πατώματα και αυτά. Και ήρθαν εδώ, πηγαίνω στο θέατρο στην πόλη. Και ο πεθερός μου ήταν καπετάνιος, γι' αυτό ήξερε και γλώσσες. Κάνανε συγκοινωνία στον Βόσπορο, γιατί πήγαινε από την Ανατολική Τουρκία στη Δυτική. Οι χαβιαράδες είχαν στη Μακάρι που είχε ο παππούς. Ο Μπαρμπατζόρτζης μου λέει η μάνα μου είχε 40 ζευγάρια άλογα μόνο, σκέψου. Και το στάρι δεν μπορούν να βγαίνουν να το αλωνίσουν, δεν μπορούν το καλοκαίρι όλο. Πηγαίνανε γύφτη. Και το στείνανε ξανά για τον χρόνο. Κατελήφθη από τους Σελτζούκους το 1050 και βρήκαν εκεί έναν οργανωμένο ελληνισμό.
με σχολεία, με ανάπτυξη, με πολιτισμό και με βάση βέβαια πολιτιστική, κυρίως την Ορθοδοξία. Το χωριό το λέγανε Ανακού, αλλά μετά έμαθα ότι λέγεται Καϊμακλή, γιατί έκαμε τα καλύτερα καϊμάκια. Το δάσος τους ήταν περικοκές, δεν είχε άλλα δέντρα, ούτε πέφτα τίποτα. Οι γονείς μου κατάγονται από τη Κεσάρια Καπαδοκίας, λεγόμενο Ουρκιού. Νύχτε είναι η πολιτεία, που έχει τα υπουργεία, τα σχολεία, τα μεγάλα, όλα αυτά. Το χωριό από τη νύχτη, μια ώρα με το γαϊδουράκι. Τουρκικά λέγεται Τένε, εξοχικό μέρος. Στο χωριό μας δεν κατοικούσε καθένας Τούρκος. Το σχολείο μας, η εκκλησία μας, όλα. Το σπίτι μας ήταν καινούριο-φτιαγμένο. Ένα χρόνο μέσα δεν καθίσαμε. Το Λιβύσι ήταν 2 ώρες με τα ποδάρια, πηγαίναμε, εκεί είχαμε σπίτι και είχαμε και μεγάλο χτήμα. Είχε μουριές και ανεβαίναμε πάνω στις μουριές και τραγουδάγαμε. Και λέγαμε, μείνει, Τούρκος δεν θα μείνει. Αν μείνει κανένας, Έλληνας θα γίνει. Έλληνας θα γίνει. Δεν επιτρέπανε να μιλάμε ελληνικά και στο σχολείο σας λέω γύρισε μια επιθεωρήτης, είπε να μην μιλάνε καθόλου ελληνικά. Αυτό το θυμάμαι, πρώτη τάξη. Είχαν ένα δάσκαλο και πώς του ήρθε να βάλει τα παιδιά να τραγουδήσουν το τραγούδι, θυμάμαι, που έλεγε «Όλη δόξα, όλη χάρη, Αγία Μέρα ξημερών». Και τον εξορίσαν το δάσκαλο. Πήραν τον πατέρα μου, τον αδερφό μου, πάλι εξορία. Οι νέοι Έλληνες ήταν συνήθως στην πόλη, ήταν εμπορευόμενοι και μένανε γέροι οι οποίοι κατά κάποια έννοια ήταν οι συνταξιούχοι της ζωής, επέστρεφαν στην πατρίδα τους από την Κωνσταντινούπολη και επιστατούσαν με εργάτες τους Τούρκους και κάναν καλλιέργεια των κτημάτων τους. Τότε όλοι από εκείνο το χωριό όλοι γινόντουσαν μπακάλιδες. Παίρναν του πατέρα το μαγαζί και συνεχίζαν. Και ο μπαμπάς μου έφυγε και πήγε στην πόλη γιατί εκεί ξένοι δεν πόνουσαν. Και πάρα πολύ αγαπημένοι με τους Τούρκους. Δεν είχαν έχθρα καθόλου. Είχαμε ένα οικογενειακό Τούρκο, είχε αυτός 2-3 παιδιά. Μια μέρα τρώγαμε στο σπίτι εκείνο, την άλλη σε εμάς, όταν φεύγαμε κλαίγαμε. Ο πατέρας μου ήταν σαγκάρης και μενετσής και είχε δέρματα. Και όπως ήταν με τα δέρματα, το αφήσαμε το κλειδί. Αυτός ο άνθρωπος καλός βρέθηκε, αλλά εμείς ήμασταν μικροί και δεν ξέραμε. Αυτός ο Τούρκος πούλησε ό,τι είχαμε, γιατί ήταν έμπορος και ερχόταν στη Ρόδο. Και ρώταγε μήπως κανένα από τον Βασίλη του Κουρουψούζη τα παιδιά, κανένα ξέρετε. Εμάς μας το είπαν, αλλά πού να πάμε, φοβόμαστε. Κάθε πρωί η μητέρα μου διάβαζε μια περικοπή του Ευαγγελίου και μας έπαιρνε κοντά της και μας τα εξηγούσε. Διασκέδαση, οι άνδρες διασκεδάζανε χωριστά και οι γυναίκες χωριστά. Πώς διασκεδάζανε, παίρνουν τον τέφι τους. Με αυτό και χορεύανε και μετά. Ο πατέρας μου από την Τραπεζούντα πήγε στη Ρωσία, ήταν έμπορος. Και στην ανταλλαγή το 22 ήταν στη Ρωσία. Η μαμά μου ήρθε με μια μεγάλη μου αδελφή που έχω από τη Ρωσία στον Πειραιά. Οι γονείς μου στον Πόντο ζήσαν λίγα χρόνια. Ο παππούς μου ήταν σιδεράς και πεταλάς. Ο άλλος μου ο παππούς έφτιαχνε σαμάρια. Οι θείοι μου ήταν 17-18 χρονών. Στη Γραφοντέ είχαν 3-4 μαγαζιά. Κουρίο, παντοπολείο. Τους συσκευάσαμε ό,τι μπορούσαμε να πούμε, να πάρουν μαζί τους ορισμένα πράγματα και τους είπαν ότι θα στείλουν καράβια από εδώ από την Ελλάδα να τους παραλάβουν και να τους φέρουν στην Ελλάδα να κάνουν επιλογή που θέλουν να εγκατασταθούν. Ήταν αρχές Άνοιξης όταν ξεκίνησαν
Οι μαούνες λέγανε τότε τα καράβια αυτά. Σαν πιο κάραβα. Εκεί τους πήρε το καράβι όλους από τα χωριά. Από τις Λίτρες, από το Αβάσο και από άλλα χωριά. Και τους πήραν και τους φέραν εδώ. Μας πήγανε στο βαπόρι, μέσα στο βαπόρι ήτανε κι άλλοι. Θυμάμαι ήτανε ο Γιάννης ο Πετρίδης και τραγουδούσα κι εγώ. Οι οικογένειες 70 ήταν όλες που μαζί ήρθαμε. 70 οικογένειες είναι. 70 οικογένειες. Ναι. Ήτανε Χαβιαροπουλέοι, Κωνσταντινοπουλέοι, οι Βλασιάδηδες, οι Ζωγράφηδες, Πετρίδης, Νικολαίδηδες, Χαραλαμπίδηδες. 2 του Χιόντι με τις Αρτινούς, 2 του Ράνη και 2 του Πεντζερίνη με τον Τιβανίδη, 64 σπίτια. Λοιπόν, 64 παιδιά, 60 οικογένειες και 4 παραστά. Εμείς ξεκινήσαμε, 2 γονείς και εγώ με την αδελφή μου, και είχαμε και τρίτο παιδάκι, το Δημητράκη, έπαθε αυτό, πέθανε. Κατά δε τη διάρκεια του ταξιδιού, τους έλεγαν να πετάνε πράγματα μέσα στη θάλασσα γιατί ήταν βαριά αυτά που φέρναν, ήταν πολλά και ενδεχομένως να βούλιαζε το καράβι. Όταν πήγαμε μες στο βαπόρι, εκεί μας πήγανε στη Θεσσαλονίκη. Στην Καλαμαριά. Περισσότεροι μάλλον στη Θεσσαλονίκη κάναμε. Και από εκεί κάνανε διαλογή που θα πάνε. Μας αφήσανε εκεί, μας δώσανε για καταλήμματα κάτι κονικές σκηνές στρατιωτικές, είναι αυτές. Εκεί κατέβαινε ο Βαρδάρης και έκανε μπόρες, αέρνες σοβαρούς. Σηκωνόταν οι σκηνές απάνω, ξεπατώνονταν. Εμείς για να μπορέσουμε να κρατηθούμε είχαμε τους πασάλους, τους καρφώναμε, αλλά ήταν άμμος. Και με το δυνατότερο αέρα να πούμε, σηκωνόταν η σκηνή απάνω. Ήταν δηλαδή μαρτυρική εκείνη η διαβίωση. Είχε πολύ κουνούπι η Θεσσαλονίκη. Συγκεκριμένα το χωριό που μένανε, Σύνδος, τότε Τεκελή.